Έχει γίνει χαμός με το Oppenheimer, το είδες? Όχι, δεν το είδα. Εγώ το είδα όμως. Ποιοι παίζουνε? Η πρωταγωνιστή του Cillian Murphy. Ναι. Peaky Blinders. Robert Downey Jr. που έκανε τον Iron Man, ξέρω πιο γνωστό. Ο Gary Oldman ήταν, τον κατάλαβα έτσι λίγο τη φωνή, έκανε το πρόεδρο των ΗΠΑ του Truman. Έπαιζε πολλοί κόσμος. Ο Rami Malek που έπαιζε και στο Bohemian Rhapsody. Έτσι έκανε. Και φυσικά ο αγαπημένος του πατέρα μου, Matt Damon. Είναι πλοκή γενικά. Είναι η ιστορία του Dr. Oppenheimer, ο οποίος ήταν θεωρητικός φυσικός. Για όσους δεν το ξέρετε, ανοίξτε κανένα βιβλίο να μάθετε ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί άνθρωποι, άντρες, γυναίκες στην ιστορία αυτής της ανθρωπότητας, τέλος πάντων, για όνομα του Θεού. Ο οποίος είναι ο πατέρας, εφήβρε, ας το πούμε, μαζί με την ομάδα του, την ατομική βόμβα. Και είναι βιογραφική ταινία, δηλαδή σου δείχνει λίγο από όταν ήταν φοιτητής και καλά, μέχρι πως έφτασε στο σημείο ένας συνταγματάρχης του Αμερικανικού στρατού στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο να του προτείνει να είναι επικεφαλής της ομάδας που θα δουλεύανε στο project Manhattan, λεγότανε, που εφήβραν ουσιαστικά την ατομική βόμβα που έπεσε στη Χιροσίμα και στο Ναγκασάκι. Εκεί σου δίνουν πολλές ιστορικές φιγούρες, δηλαδή όσοι παίζουν έτσι είναι υπαρκτά πρόσωπα. Δίνει και τον Albert Einstein, ξέρω, κάποιες κοινούλες. Και γιατί αποφάσισε να φτιάξει την ατομική βόμβα? Κάθε μια ανακάλυψη έχει ανάλογα τη χρήση που θα τη κάνει. Το ίντερνετ, ας πούμε, που έχουν ανακαλύψει, για να γράφει ότι μας ψεκάζουν και ότι θα βάλουν τσιπάκι για να μας ελέγχουν στις καινούριες ταυτότητες. Ξύπνα. Λοιπόν, η σκηνοθεσία ήταν απίστευτη, όλα. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε το Interstellar, ναι, Ευαγγέλιο το Interstellar, μεγάλη μαλακία. Όλα τα άλλα είναι ταινιάρες που έχει βγάλει και ρε φίλοι, βλέπεις το Oppenheimer και καταλαβαίνεις τι γίνεται ταινία. Έχει αρχή, μέση και τέλος, έχει σκηνοθεσία, έχει φωτογραφία, έχει ηθοποιούς, έχει μουσικάρα και είναι και βασισμένο σε αληθινή ιστορία. Τι άλλο να ζητήσεις. Και 3 ώρες έτσι, τι άλλο να ζητήσεις. Raoul Approves. Raoul Approves και κάπου. Ναι, ταινιάρα, πολύ δυνατή.